Επειδή είμαστε 50 ετών οικογενειάρχες και μας ακούν και τα παιδιά μας που είναι 18 χρονών, αφήστε τώρα αυτά τα ερωτικά. Εσείς τα αγόρια και τα κορίτσια. Αφήστε τα αυτά τώρα που σας λέω. Αφήστε τα ειρωνικά. Έλα, δεν είμαστε χθεσινοί, δεν είμαστε παιδάκια 18 χρονών. Σας παρακαλώ πολύ. Δεν πειράζει. Όχι, πειράζει, πώς δεν πειράζει. Μας ακούν οι οικογενειάρχες. Αν εσένα δεν σε νοιάζει, αν εσένα δεν σε νοιάζει που σ' ακούν τα παιδιά σου, μην να με νοιάζει που μ' ακούνε. Κατάλαβες, και άσε τα ειρωνικά τα αγόρια και τα κορίτσια. Σε παρακαλώ πολύ. Να ολοκληρώσω λίγο, σε παρακαλώ πολύ. Συντόνισε λίγο. Τι να ακούσουμε, μία από τα ίδια. Συντονίζω, αλλά είσαι όμως ηρωνικός και υποτιμητικός. Επίσης, να σου πω κι εγώ κάτι. Εσένα όντως, επειδή εσύ λοιπόν μιλάς ηρωνικά για τα πρωινάδικα, να σου πω κάτι. Εσένα σε ψήφισε ο κόσμος και δικαίωσε, επειδή προφανώς είσαι καλός δήμαρχος και δικαίωσε ψήφισε ο κόσμος. Μια στιγμή. Σε ψήφισαν λοιπόν 20-30 βολιώτες. Εμάς λοιπόν μας κρίνει εδώ κάθε μέρα 300.000 άνθρωποι που μας βλέπουν κάθε μέρα φανατικά. Μην το απαξιώνεις. Και εμείς ψηφιζόμαστε για να μας το ξέρεις. Απόλυτα δημοκρατικά. Εσείς κρίνεστε από τον κόσμο. Καθημερινά. Αν έχετε μεγάλη ακροματικότητα ή όχι. Και μάλλον έχουμε. Ναι, λοιπόν, έτσι, μπράβο. Κρίνεστε από τον κόσμο. Έτσι και εγώ κρίνω από το δικό μου. Και το είπαμε, μπράβο. Να πω δύο πράγματα. Μην είσαι ειρωνικός λοιπόν, για απαξιωτικός. Σε παρακαλώ πολύ. Για τον Γρηγόρη. Τα 150.000 άτομα που είπε πραγματικά είναι υπερβολή. Σίγουρα είναι υπερβολή. Σήμερα, όπως κάθε χρόνο, έχει πάνω από 100.000 κόσμο ο Βόλος, αλλά όχι επισκέπτες, κατοίκους του Βόλου και των ευρύτερων περιοχών, αλλά έχει γύρω στις 15-20.000 επισκέπτες από Λάρισα, από Καρτερίνη, από Θεσσαλονίκη. Για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Όμως, από Γιώργο κάτι, πριν μερικά χρόνια, στην εκπομπή που έκανες με τη σύζυγό σου, με τη Φέη, είπες ότι εγώ δεν θέλω τα παιδιά μου να γίνουν γκέι. Δεν το είπα ποτέ αυτό, σε παρακαλώ πολύ. Μην μου το ανοίξεις, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν το είπα ποτέ αυτό και αν το είπα, το είπα διαφορετικά. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Σε παρακαλώ, άστα παιδιά μου απ' έξω. Κλείστε τον κύριο τώρα, κλείστε τώρα. Τώρα! Μαγκές και αλητίες, εμένα όχι. Και δεν θέλω ξανά τον κύριο Μπέο στην εκπομπή. Τέλος, παρενέβη. Και γιατί τον έβγαλα. Γιατί θα έβγαινε αλλού να βρίσει. Λοιπόν, μαγκές και αλητίες όχι. Επίσης το τι είπα πριν από μερικά χρόνια το είπα τελείως διαφορετικά. Και να το πούμε τι είπα πριν μερικά χρόνια αν θέλετε. Λοιπόν, όπως εγώ τα παιδιά του τα άφησα απ' έξω, να σεβαστεί και αυτό στα δικά μου τα παιδιά. Αλητίες σε μένα όχι. Flashback. Και ο νόμο τέλος πάντων περί ρατσισμού, ότι το σύμφωνο συμβίωσης επεκτείνεται και στα ομοφυλόφιλα ζευγάρια στην Ελλάδα. Δόξα σου Θεώ, το λέμε χρόνια. Έπρεπε να καταδικαστούμε από το Ρουμανιανάτο για να παρέμβουμε στην παιδική χαρά πήγε το παιδάκι, πήγε το δικό σου γιος να πάρει ένα παιχνίδι και πήγε να το πάρει φωνάζοντας. Μην με σκουτάς, δεν μπορώ. Ναι, και σκουτώντας. Και εγώ πήγα και τον άλλος και μου λέει ο Γιώργος, όχι, μου λέει άστονα ότι είναι άντρας. Κατάλαβες. Φέη μου, δεν είναι το ίδιο πράγμα. Μα δεν θέλω να γίνει το παιδί μου γκέι. Δεν μπορείς να μάθεις τι κάνει. Φέη μου, άκου να σου πω κάτι. Άκου να σου πω τώρα, άφησες βλακίες τώρα, δεν με αρέσει με να λέμε χαζομάρες εδώ στην τηλεόραση. Κανένας πατέρας δεν θέλει να γίνει το παιδί του γκέι. Κανένας. Ούτε θα χαρεί. Άμα γίνει δεν το σκοτώσω όμως. Άμα γίνει όμως γιατί δεν πας δίπλα στο παιδί σου. Δίπλα θα είμαι. Αλλά δεν θέλω να γίνει όμως. Δεν θα το πας το ίδιο. Το ίδιο, αλλά δεν θέλω να γίνει όμως. Άκουσες όμως τι είπε. Η μαμά της ήταν δίπλα της και υπήρχαν οι περισσότεροι γονείς τους διώχνουν, τα δέρνουν. Θυμάστε το παιδάκι. Καταδικαστέο. Αυτό τι σημαίνει εδώ. Σπρώξουμε να γίνει γκέι, να του πούμε επέλεξε. Καταρχάς δεν σπρώχνεις κανέναν. Αλλά πρέπει να μάθεις και στο παιδί να μην κοροϊδεύει τα άλλα παιδιά που είναι διαφορετικά. Κατάλαβες. Γιατί όλα από κάπου ξεκινάνε. Όλα είναι ένας φαύλος κύκλος. Είναι θέμα DNA. Αν είναι να γίνει γκέι, το παιδί θα γίνει γκέι. Η αγάπη δεν είναι θέμα DNA. Δεν είναι μόνο DNA. Συγγνώμη. Δεν μιλάμε για ακραίες καταστάσεις. Δεν είναι θέμα DNA. Γιατί αλλιώς τότε θα υπήρχαν και άνθρωποι που ήταν μόνο το ένα ή το άλλο. Εδώ τώρα γίνεται χαμός. Εδώ όλοι πάνε με όλους πια τώρα. Τι μου λέτε. Καλά. Μην ανοίξω το στόμα μου. Δεν πάμε εμείς με όλους. Πάμε. Εμείς πάμε με όλους. Εγώ δεν πάω. Για εσάς δεν ξέρω. Έλα ρε Γιώργο, εσύ είσαι ο πιο ηθικός. Τι να σου πω τώρα. Εγώ θα το έλεγα. Σιγά μην το έλεγες. Θα το έλεγα γιατί δεν μπορώ να κρυφτώ ρε Τι να πεις μωρέ Γιώργο εσύ. Λοιπόν, έχω να κάνω μια αποκάλυψη. Η αγάπη του γονιού όμως πρέπει να είναι. Θα ήθελες να δεις δύο γυναίκες μαζί. Τώρα τι όχι, δεν μας νοιάζει να μάθουμε τώρα τι θέλει να δει ο άλλος. Όχι, δεν μας νοιάζει. Τα πούμε όλα. Κάτι θέλει να πει ο Λιανός.